Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα μία ιδιαίτερη συνταγή. Θα φτιάξουμε κόλληβα ή αλλιώς περνά. Έρχονται ψυχοσάββατα, έτσι, είναι η τροφή για τις ψυχούλες, οπότε θα φτιάξουμε, θα ακολουθήσετε τα βήματά μου και όλα θα πάνε καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας πλέον Γιώργος Ζόλης και Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας αρέσει η συνταγή και από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 300 γραμμάρια στάρι, το οποίο το έχω πλύνει καλά. Έτσι, θα το βάλουμε σε ένα μπολ. Θα βάλουμε και 1 λίτρο νερό. Θα ανακατέψουμε λίγο. Συνήθως το κάνουν από το βράδυ για να είναι το πρωί έτοιμο. Έτσι. Και θα το αφήσετε τώρα 8 με 10 ώρες. Γι' αυτό σας είπα ότι ξεκινάμε από το βράδυ. Το βάζουμε σε νερό να φουσκώσει και θα συνεχίσουμε την διαδικασία αύριο. Πάμε να συνεχίσουμε. Κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει το σταράκι. Εντάξει. Θα το σωρώσουμε. Θα πάρουμε μία κατσαρόλα, θα βάλουμε μέσα το σιτάρι, θα ρίξουμε 1 λίτρο νερό, λίγο αλάτι, πάμε τώρα για βράσιμο για 35 με 40 λεπτά. Το σταράκι μας είναι έτοιμο. Θα το στραγγίξουμε. Θα το αφήσετε να στραγγίξει λιγάκι. Αφού στραγγίξει θα το βάλετε σε πετσέτα και θα το αφήσετε να στεγνώσει. Έτσι. Τώρα θέλουμε στέγνομα καλό. Θέλει τουλάχιστον 4 με 5 ώρες να μπορέσει να στεγνώσει, έτσι, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Όσο πιο μεγάλη επιφάνεια πιάσετε, τόσο πιο εύκολα θα στεγνώσει και το στάρι. Έτσι, όταν στεγνώσει θα συνεχίσουμε. Μέχρι να στεγνώσουν το στάρι μας, εμείς πάμε να ψήσουμε λίγο τους ξηρούς καρπούς. Εδώ έχω 100 γραμμάρια καρύδι, 100 γραμμάρια στραγάλι, 100 γραμμάρια σουσάμι, και 200 γραμμάρια αμύγδαλο λευκό. Εάν δεν μπορείτε να βρείτε λευκό, παίρνετε κανονικό, το βάζετε σε ένα κατσαρολάκι, το αφήνετε να βράσει για 1 λεπτό και απλά μετά τους κάνετε ένα έτσι και φεύγει κατευθείαν το τσόφλι απ' έξω. Αφού τα βάλαμε στο ταψάκι, πάμε τώρα για φούρνισμα 160 βαθμούς. Αντιστάσεις, έτσι, μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Είναι σημαντικό να ανακατεύετε συχνά, έτσι, και να καβουρδιστούν καλά. Αυτά είναι που θα δώσουν την ωραία γεύση στο κόλληβο. Καβουρδιστήκαν οι ξηροί καρποί μας και τώρα πάμε να καβουρδίσουμε, να ψήσουμε λίγο και το αλεύρι. 100 γραμμάρια αλεύρι. Το αλεύρι και το στραγάλι γιατί το βάζουμε? Για να τραβήξει την υγρασία που θα έχει το στάρι. Θέλουμε όσο μπορούμε να είναι όλα μας τα υλικά στεγνά. Ανακατεύουμε, θέλουμε να αλλάξει λίγο το χρώμα του. Έτσι, μην το αφήσετε και το κάψετε. Θέλουμε απλά ένα ξανθό χρώμα, να ψηθεί. Ξέρω ότι πολλοί θα έχετε ενστάσεις στα υλικά που μπαίνουν. Να ξέρετε ότι ο κάθε τόπος έχει τα δικά του υλικά που βάζει. Έχω ακούσει για δυόσμο, εμείς βάζουμε μαϊντανό. Έχω ακούσει πολλές επιλογές. Όμως αυτή είναι η δική μου προσπάθεια. Λοιπόν, ανακατεύω καλά μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Αφού ετοιμάσαμε όλα μας τα υλικά, πάμε να στήσουμε. Κοιτάξτε πως έχει στεγνώσει το στάρι. Το μυστικό τώρα στο κόλληβο είναι το εξής. Πρέπει να θωρακίσετε το στάρι να μην βγάλει υγρασία, γιατί αν βγάλει υγρασία θα αρχίσει να λασπώνει. Έτσι, πώς το θωρακίζουμε? Θα το θωρακίσουμε με το αλεύρι και με το στραγάλι. Βλέπετε πως είναι στεγνό, δεν κολλάει καθόλου στην πετσέτα.
Αυτό σημαίνει ότι είναι εντάξει, ότι είναι έτοιμο. Εδώ έχω το αλεύρι το καβουρδισμένο, έτσι. Τα στραγάλια είναι 100 γραμμάρια αλεύρι, 100 γραμμάρια στραγάλια. Πάμε το στραγάλι να το κάνουμε αλεύρι. Κοιτάξτε πως έγινε. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε το αλεύρι μέσα. Ανακατεύουμε. Βλέπετε τώρα πως το ρακίστηκε το στάρι. Δεν θα βγάλει υγρασία, αλλά και να βγάλει θα την ερουφήξει το στραγάλι και το αλεύρι που έχουμε βάλει. Πάμε να χοντροκόψουμε τώρα τα καρύδια μας. 100 γραμμάρια είναι και αυτά. Αυτά δεν τα θέλουμε αλεύρι όμως, τα θέλουμε να είναι λίγο χοντροκομμένα. Μέσα. Πάμε να κάνουμε τα αμύγδαλά μας. Έχω κρατήσει μερικά για να στολίσω, έτσι δεν είναι δηλαδή όλα. Δεν θα το βάλετε να το δουλεύετε συνέχεια για να μένουν λίγο χοντροκομμένα. Ωραία. Ανακατεύουμε. Θα ρίξουμε 100 γραμμάρια καρύδα ινδική. Του δίνει απίστευτη γεύση. Το σουσάμι μας. Βλέπετε πόσο στεγνό είναι και έτσι θα παραμείνει. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Μην βάλετε άχνη ζάχαρη. Έτσι, θα βάλουμε κρυσταλλική ζάχαρη. Δεν θα την βάλετε μέσα στο κόλληβο. Θα την βάλουμε από πάνω. Έχετε υπόψη σας ότι αν έχει έστω και λίγη υγρασία και βάλετε άχνη, έγινε λάσπη. Έτσι. Οπότε βάζουμε κρυσταλλική ζάχαρη για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Θα βάλω ρόδι. Το οποίο και αυτό το έχω στεγνώσει με μια χαρτοπετσέτα. Με χαρτί κουζίνας. Σταφίδες. 150 γραμμάρια ξανθές και μαύρες μαζί. Θα ψιλοκόψουμε λίγο μαϊντανό. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. Τα αρωματικά μας. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα. Θα πάρετε ένα ωραίο μπολ. Θα μεταφέρετε. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε τη ζάχαρη. Και όπως βλέπετε βάζω κρυσταλλική ζάχαρη και δεν βάζω άχνη. Ειδικά για τις αρχάρες που θα φτιάξουν πρώτη φορά, ας μην επιχειρήσουν να βάλουν άχνη ζάχαρη. Γιατί από τη στιγμή που θα ξεκινήσει να υγρασιάζεται, τελείωσε. Δεν διορθώνεται με τίποτα μετά. Η ζάχαρη που είχα εδώ ήταν 400 γραμμάρια, δεν την πήρε όλη, πήρε γύρω στα 300 γραμμάρια. Πάμε να ευθυγραμμίσουμε τώρα και να στολίσουμε. Έτσι. Μπορείτε να το χτυπήσετε λιγάκι. Βλέπετε πως διορθώθηκε κατευθείαν. Έχω κόψει μία λαδόκολλα σε σχήμα σταυρού. Έτσι. Μπορείτε να το στολίσετε με ό,τι θέλετε. Εγώ δεν σας συνιστώ να βάλετε αυτά τα ασημένια που βάζουν οι περισσότεροι, γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι δεν το τρώνε, το πετάνε και είναι διαβασμένο. Λοιπόν, τελειωμένο και έτοιμο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!